Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα unboxing εδώ στο Instatek. Το σημερινό μας θέμα είναι το Dome Pro της GoPol για τη Hero 8. Πάμε να δούμε. Το φινιστρίνι έρχεται σε αυτό εδώ το κουτί. Λέει ότι είναι μόνο για τη Hero 8 την Black και λέει και εδώ ότι είναι μέχρι 45 μέτρα. Μπορείς να το βάλεις. Σου δείχνει φωτογραφίες για το τι μπορείς να τραβήξεις και πάμε να δούμε τι περιλαμβάνει μέσα το κουτί. Το πρώτο πράγμα που βρίσκουμε μέσα είναι το σακουλάκι μεταφοράς και προστασίας, έτσι ώστε να μην γδάρεις το Dome. Αμέσως μετά βρίσκουμε το φινιστρίνι, το οποίο είναι αυτό εδώ. GoPol και λέγεται Dome Pro. Έχει ενσωματωμένη τη βάση για να βάζεις τη Hero. Αυτό κάποτε έβγαινε, ήταν αποσπόμενο, τώρα δεν είναι. Ανοίγει έτσι και ουσιαστικά παίρνει την GoPro και τη βάζει σαν να τη βάζει στη θικούλα της. Το κλείνει αυτό. Μπήκε η κάμερα, οπότε τώρα μπορείς, αν θέλεις εσύ, να βάλεις και ένα selfie stick, ένα monopod ή κάτι τέτοιο για να μπορείς να το κρατάς. Η κατασκευή του φαίνεται αρκετά καλή. Αυτό που πρέπει να προσέχετε είναι να μην σας εκταρθεί ποτέ το φινιστρίνι, καθώς θα φαίνεται στα πλάνα σας. Και πάμε να δούμε πώς τραβάει. Αυτό ήταν το unboxing για το Dome Pro της GoPol. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe, ενεργοποιήστε και το καμπανάκι και μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια.